για όλους τους Βαλκάνιους αθλητές, για τους Ολυμπιακούς Αγώνες του Ρίου και για το Παγκόσμιο Πρωτάθλημα. Παίρνουμε την ευκαιρία εδώ, σε αυτή την όμορφη πλατεία, στο παλιό στάδιο της Φλόρινας, να κάνουμε το Kids Athletic. Τα παιδιά μας να γνωρίσουν τα αγωνίσματα του στίβου με παιγνιώδη μορφή. Παίρνοντας το χαιρετισμό του Προεδρείου του ΣΕΓΑΣ και του Διοικητικού Συμβουλίου, θέλω να ευχαριστήσω για ακόμα μια φορά την Περιφερειακή Ενότητα Φλόρινας, τον Αντιπεριφερειάρχη και τους συνεργάτες του, το Δήμο Φλόρινας, τον Δήμαρχο με τους συνεργάτες του, καθώς και όλους τους φορείς της πόλης που χωρίς τη δική τους στήριξη, χωρίς τη δική τους αρρωγή, δεν θα μπορούσε να πραγματοποιηθεί η αυριανή μεγάλη εκδήλωση του Βάδη. Προτού κάποιοι από τους συνεργάτες μας εξηγήσουν στα παιδιά και σε εσάς αυτόν τον όμορφο αγώνα που θα δούμε σε λίγο, θα ήθελα να παρακαλέσω τον εκπρόσωπο του Δήμου, τον κύριο Άρη Αριστείδη, καθώς και τον Αντιπεριφερειάρχη, να έρθουν μαζί για έναν σύντομο χαιρετισμό, όχι σε εμάς, αλλά στα παιδιά, στην νεολαία της Φλόρινας, στο αύριο της πατρίδας μας. Σας ευχαριστώ για ακόμη μια φορά. Αγαπητοί συμπολίτες, αγαπητά παιδιά, καλώς ήρθατε στο 15ο Βαλκανικό Πρωτάθλημα Βάδη. Με την ευκαιρία αυτή αποφασίσαμε να κάνουμε γνωστά στα παιδιά μας τα αθλήματα του κλασικού αθλητισμού. Για άλλη μια φορά ο Δήμος και η Περιφέρεια έχει εξασφαλίσει πολύ σημαντικούς αγώνες να γίνονται στη Φλόρινα. Θέλουμε να κάνουμε τη Φλόρινα κέντρο αθλητικών αγώνων και νομίζω ότι μέχρι τώρα το έχουμε καταφέρει. Το έχουμε καταφέρει χάρη σε εσάς, τη συμμετοχή σας, στη συμμετοχή των παιδιών και χάρη στους εθελοντές μας που αθρώα έρχονται και μας συμπαραστέκονται. Καλή επιτυχία στους αγώνες, να το χαρούν τα παιδιά και να έχουμε από αυτές τις εκδηλώσεις μεγάλους αθλητές με ισχυρά, σε καλά αγωνίσματα, με πολύ καλά ρεκόρ. Καλή επιτυχία. Καλησπέρα και από μένα. Πρώτα απ' όλα θέλω να ευχαριστήσω το ΣΕΓΑΣ για την σπουδαία αυτή διοργάνωση που κάνει στην πόλη μας, στην Περιφερειακή Ενότητα Φλόρινας. Είναι ίσως η μοναδική φορά που πραγματοποιούνται στην πόλη μας τόσο σημαντικοί αγώνες. Θέλω να ευχαριστήσω όλους τους εθελοντές, όλους πραγματικά που αγκάλιασαν από την πρώτη στιγμή αυτή την πολύ σημαντική αθλητική διοργάνωση. Θέλω να ευχαριστήσω τα παιδιά, γιατί σήμερα δίνουν το παράδειγμα με την συμμετοχή τους στο αθλητικό ιδεώδες, και αυτό που πρέπει να έχουμε ως πρώτιστο στόχο είναι να υπηρετούμε τον αθλητισμό χωρίς να κοιτάμε τις διάφορες άλλες δραστηριότητες που πολλές φορές ενοχλούν τους πολίτες. Θέλω επίσης να ευχαριστήσω όλους τους κατοίκους της περιοχής μας και πιστεύω ότι αύριο στην μεγάλη διοργάνωση να υπάρχει πολύ μεγάλη συμμετοχή τόσο σε κατοίκους που θα κάνουν τον αγώνα στις 3 η ώρα το μεσημέρι, αλλά και αυτούς που θα παρακολουθήσουν αυτή την πολύ σημαντική εκδήλωση. Εύχομαι στα παιδιά να χαρούν αυτή την αθλητική δραστηριότητα που θα δούμε τώρα και σε όλους εμάς να δούμε αύριο από κοντά αυτή τη σημαντική εκδήλωση που θα κάνει η Περιφερειακή Ενότητα μαζί με το ΣΕΓΑΣ και το Δήμο Φλόρινας. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους τους συντελεστές για τη μεγάλη αυτή διοργάνωση. Και τώρα θα ήθελα να παρακαλέσω το συνεργάτη και υπεύθυνο για το Kids Athletic του ΣΕΓΑΣ στην Δυτική Μακεδονία,
τον καθηγητή φυσικής αγωγής, τον Γιάννη τον Κουνάβα, να εξηγήσει και στα παιδιά αλλά και σε όλους εμάς πώς θα γίνει η σημερινή εκδήλωση με 2 λόγια. Γιάννη. Σας καλωσορίζω και από τη μεριά μου στη σημερινή εκδήλωση. Είμαστε πολύ περήφανοι και χαρούμενοι που επιτέλους το Kids Athletics έρχεται και στη Φλόρινα. Εγώ θα σας πω εν συντομία ότι πρόκειται για ένα πρόγραμμα της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας Στίβου που εφαρμόζεται και στην Ελλάδα από το ΣΕΓΑ τα τελευταία 3-4 χρόνια με πολύ μεγάλη επιτυχία. Με λίγα λόγια, τι θα δούμε σήμερα. Βλέπετε μπροστά σας 6 διαφορετικά αγωνίσματα. Σε αυτόν εδώ το χώρο τα παιδιά θα ρίχνουν ακόντιο. Εδώ θα κάνουν σκηταλοδρομία εμπόδια. Μπροστά στις κερκίδες θα κάνουν άλμα σε μήκος χωρίς φόρα. Απέναντι εκεί στο χώρο που βλέπετε θα κάνουν μια άλλη σκηταλοδρομία σε κυκλική μορφή, αυτό που εμείς ονομάζουμε Φόρμουλα 1. Δίπλα στις κερκίδες θα ρίχνουν τις μπάλες πάνω από το κεφάλι από γονάτιση και εκεί θα βλέπουμε το άλμα επί κοντό. Έχουμε 6 σταθμούς, συγχρόνως 6 αγωνίσματα. Το πιο σημαντικό από όλα όμως που θέλω να θυμάστε είναι ότι τα παιδιά σήμερα δεν αγωνίζονται για να δουν ποιος θα βγει πρώτος. Αγωνίζονται όλοι μαζί σαν ομάδα, ενώνουν τις δυνάμεις τους και προσπαθούν να βοηθήσουν ο καθένας με τις δυνάμεις του την ομάδα να κερδίσει. Θέλουμε λοιπόν χειροκρότημα για όλα τα παιδιά προκαταβολικά από τώρα πριν ξεκινήσουμε. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλούς αγώνες να έχουμε και καλή επιτυχία.